ο Παύλος και σήμερα θα παίξουμε για άλλη μια φορά Stumble Guys με το νέο μας special που κερδίσαμε την προηγούμενη φορά. Και με συγχωρείτε που έχω να κάνω τώρα αυτές τις μέρες βίντεο, απλά ήταν λίγο αναστατωμένα τα πράγματα, οπότε άργησα. Χίλια συγγνώμη. Αυτό αφήστε το, είναι... Ναι. Εδώ πέρα που είμαστε, είχα δει πως είχε βγει αυτό εδώ πέρα και είπα να το παίξουμε μαζί, να το γυρίσω σε βίντεο να με δείτε και αυτά. Και άμα είστε καινούργοι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, να πατήσετε το κουδουνάκι και να κάνετε και ένα like στο βίντεο. Οκ? Για να φτάσουμε τους 15 subscribers πρέπει σε αυτό το κανάλι. Πάμε δυνατά να τους φτάσουμε. Και ξεκινάμε τώρα να δείτε καινούργια μουσικά. Έκανε την κλωτσιά απλά και δεν κάτι. Πάρα πολύ καλή είμαστε. Έχουμε χάσει ήδη 2 καριές. Από τους 5. Fans του Stumble Guys, κάντε και πάλι εκεί ένα like και ένα subscribe και το κουδουνάκι. Πάμε, ξεκινάμε δυνατά. Και για να πάρουμε κορώνα,
Τέλος πάντων, θα ξαναπαίξουμε. Άμα δεν πάρουμε κορώνα σε αυτό το βίντεο δεν σταματάει. Άμα δεν πάρουμε κορώνα, μία κορώνα θέλω και του σταματάω το βίντεο. Πάμε. Εσείς μικροί βλέπατε στουφάκια. Άμα σας άρεσαν, κάντε ένα like και μια εγγραφή για να μην χάσετε κανένα καινούργιο βιντεάκι που θα έχετε σε αυτό εδώ το κανάλι. The other side. Εδώ κατάγεται η ιστορία. Εκεί το βλέπετε. Και το κουμπούνε για να πάρουμε κορώνα. Αλλιώς κορώνα δεν θα πάρουμε ποτέ. Καλά πάμε. Τι να σας πω, πολύ καλά πάμε. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, τελευταίο άμα δεν πάρετε κορώνα δεν ξέρω πώς σταματάει το βίντεο. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να κλείσω το βίντεο, οπότε γεια σας!